προτάσεις. Με ποιον είμαστε, Γιώργο? Με τον κύριο Ρετζέπ Τσιομνίκτσι, ο πρώτος αρχαιολόγος του σπίτι του Ιμπραήμ Πασά. Ο οποίος ήταν Ο οποίος ήταν βοηθός του. πρωθυπουργός του κανονί Σουλεϊμάν. Μεγαλοπρεπή. του Μεγαλοπρεπή. Σουλεϊμάν, Του Μεγαλοπρεπή. το Είναι Μεγαλοπρεπή. στη τηλεόραση που βλέπουμε τη σειρά τώρα, Ναι. Παίζει ένα σύριαλ τώρα. Ναι, αυτό. Ναι. Και εδώ ήταν το παλάτι αυτού. Αυτόν ήταν. Έκανε δώρο ο Σουλτάνος Ναι. όταν παντρεύτηκε με τη αδελφή του Σουλτάνου. Σαν δώρο τους έκανε και έζησαν εδώ μέχρι να πεθάνει. Μάλιστα. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Πιο πολύ, λένε ότι το παλάτι πιο όμορφο ήταν από το Τόπκαπι. Πιο μεγάλο ήταν, αλλά Το Τόπκαπι καταστρέφηκαν. ήταν η κατοικία του Του Σουλεϊμάν. Σουλτάνου, ναι. Μάλιστα. Των Σουλτάνων ήταν. Το Σουλτάνο. Συν τον χρόνο καταστράφηκαν τα Ναι. υπόλοιπα μέρη. Ναι, μερικά μέρη καταστρέφηκαν. 4 αυλοί είχαν, αλλά τώρα 2 αυλοί έμειναν μόνο. Μάλιστα. Πιο μεγάλο ήταν. Εσείς κάνετε ανακαίνιση εδώ. Ναι, κάνουμε ανακαίνιση. Εσείς αφού είστε τώρα. Επειδή 2014 τον Απρίλιο το μουσείο μας είναι Άνοιξε. τα 100 χρονών θα είναι. Πώς το λέμε, δεν ξέρω. Είναι επέτειος. Πέτειος, ναι. Είναι Του πέτειος. μουσείου όμως. Του μουσείου Του είναι. μουσείου. Το μουσείο μας είναι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία Ναι. που ανοίξανε το τελευταίο μουσείο ήταν. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Είναι σημαντικό. Έχει και, ιστορική σημασία. Ναι, έχει ιστορική σημασία και Ενώ, κάναμε αίτηση στο UNESCO. για να το αναγνωρίσουν σαν Ναι, σε μνημείο όλο το πολιτιστικής κόσμο, ναι. κληρονομιάς. Ναι. Μάλιστα. Είναι επειδή 100 χρόνια πέρασε. Μάλιστα. Και αυτό πόση ηλικία έχει το κτίριο? Το κτίριο δεν ξέρουν ακριβώς, αλλά 500 χρόνια. 500 χρόνια. Ναι. Δεν ξέρουν πότε χτίστηκε, αλλά πρώτο, πώς το λέμε, δεν θυμάμαι τώρα. Πρώτη μαρτυρία, πληροφορία. Ναι, πρώτη πληροφορία είναι 1522. Μάλιστα. 21 τότε. Μάλιστα. Ναι. Σας ευχαριστούμε Αυτό. πολύ. Τίποτα. Και εγώ ευχαριστώ.